Hellas Game εδώ. Με Blazing GG. Αποφασίσαμε να παίξουμε. Αποφασίσαμε να παίξουμε ένα Slender. Ναι, δεν ξέρουμε γιατί παίξαμε και από τόσο νωρίς Slender κιόλας. Δεν ξέρουμε. Είναι μυστήριο. Είμαστε ένας δίπλα στον άλλον. Ναι, είμαστε χεσμένοι. Ακουγόμαστε από ένα μικρόφωνο. Οπότε δεν ξέρουμε και δεν ξέρουμε πώς θα ακουγόμαστε. Έχουμε βάλει στο 3 τη φωνή του Slender γιατί κάναμε και ένα record πιο πριν και βγήκε να μην πω τώρα. Να μην πω. Holy shit. Και να αρχίσουμε. Εγώ λέω να αρχίσουμε. Εσύ τι λες? Blazing GG θα παίξω. Έπαιξα εγώ. Γαμώ! Blazing GG. On keyboard, on mouse, on screen, on PC. Δεν ξέρω πώς το θέλετε. Και πάμε. Καλύτερα λέω καλύτερα να πάμε στις τουαλέτες. Επειδή είναι κλειστός χώρος και εμφανίζεται συχνά ο Slender εκεί μέσα και σου κόβονται τα πόδια. Εγώ πήγα να κοτουρθώ παρεμπιπτόντως. OMG. That fucking fail. Τα παλιά τα Slender ήταν πολύ πιο εύκολα γιατί χωρίς το φακό έστω έβλεπες. Τώρα χωρίς το φακό βλέπεις μέχρι τη μύτη. Μόνο με την μπούτσα σου άμα δεν έχεις μεγάλη κιόλας. Γιατί αν δεν έχεις μεγάλη φίλε... Και αν φοράς προφυλακτικά Durex, θα φωσφοριζέ. Ναι. Πολύ φωσφοριζέ. Είναι και αυτό τώρα. Εγώ δεν αρχίζω να βρίσκω φίλο άμα δεν πάω στις τουαλέτες, παιδιά, sorry. Όσο και να βγει το βίντεο. Και να το βρεις μπροστά στο φίλο, δεν θα το μαζέψεις. Όχι. Νομίζω ότι τις βρήκαμε. Εδώ που λέγαμε. Στο προηγούμενο record βέβαια. Ναι. Το χάσαμε. Το οποίο δεν θα ανέβει ποτέ γιατί ήταν το ένα γραμμένο fail. Το Slender ακουγόταν 99 φορές περισσότερο από εμάς και εμείς ακουγόμαστε σαν μύγες. Ακριβώς. Αυτά. Μιλάει πιο κοντά. Μιλάω πιο κοντά. Γιουπι. Έλα ρε φίλε γαμό. Πού είναι η τουαλέτ? Ξέρεις κάτι. Forget him. Ναι, εγώ να γαμηθούν όλα. Όλα να γαμηθούν. Τραπέζια, καρέκλες, τα πάντα. Τώρα δεν ξέρω αν ακούγεται ο ήχος του πληκτρολογίου. Το οποίο ακούγεται ακόμη πιο δυνατά και από εμάς και από το Slender. Ναι. Έλα πιο κοντά. Πόσο? Αρκετά. Ακούγόμαστε χριστό. Πιστεύω. Το βίντεο θα ανέβει, πιστεύω. Θα ανεβάσω για τη φωνή τέλος πάντων στο edit. Edit δεν το λες και edit. Δεν το λες και edit. Το μαλακιστήρι μόλις. Τα μουνόπεδα. Δεν ήταν αλλιώς. Μη βρίζεις. Συγγνώμη, κύριε Slender. Δεν ήθελα να αφήξω τη μαμάκα σας. Σας ελάζω ακόμα. Καθώς βιάζοντάς την. Μη βρίζεις κατά τα άλλα. Βιασμός δεν είναι βρισιά. Μα γράμματε. Παιδιά, ναι, είμαι αγράμματος. Ένα μουνόδι. Χαλαρούμπα. Αυστραπέζι. Πες μου. Αυτό το έχω απορία. Δεν ξέρω αν δεν το έχετε κι εσείς. Τι τώρα? Αυτό γιατί υπάρχει? Ήθελε... Εδώ γεννήθηκε μάλλον ο Χριστός. Ή τι? Δεν έχω καταλάβει. Άμα καταλάβετε εσείς ποτέ, σας παρακαλώ στείλτε με ένα μήνυμα στο όχι γάμα το Facebook. Κάντε ένα σχόλιο κάτω και πείτε μου για ποιο πράγμα. Εκτός ο Slender για κάθε πουτάνα που βιάζει κάνει και ένα τέτοιο. Γιατί, έλα ρε φίλε, αυτό υπήρχε ένα φίλο τώρα, μη με τρελαίνεις. Εγώ πιστεύω ότι κάτι ήθελαν να χτίσουνε. Αλλά έτσι πήγε παρτούζο και τελικά άλλαξε τη σχέδια.
Oh shit. Shit. Ai, FPS drop again. Και πιο γαμημένο λόγο από τα 40 γαμημένα, 60 γαμημένα να πέφτει στα 6 και στα 5 και στα 3. Ωραία, μάνα. Break. Πήγε ένα FPS, παιδιά. Ωραία. GG. GG. Γαμώ το record. Κόψε μια μπουνιά στη μονάδα. Μια μπουνιά στη μονάδα. Τι κάνεις ρε φλιπαδούρε. Λοιπόν παιδιά, τώρα δεν ξέρω να δείξουμε την επιφάνεια εργασίας του παιδιού. Θέλετε? Λοιπόν, έλα πάμε και να δούμε τι φταίγαμε το σπίτι. Εντάξει. Δεν θα δείξω περιττέρω. Oh shit. Αυτό δεν έπρεπε να το κάνω. Δεν έπρεπε καθόλου να το κάνω. Δεν πειράζει. Λοιπόν. Φταίει. Η πουτσα του καπετάν Μιχάλη. Αυτό δεν ξέρω καν τι είναι, δεν ξέρω. Ότι μαλακία περνάς εδώ μέσα. Δεν τα πέρασα εγώ. Η γιαγιά μου χρησιμοποιεί την υπολογιστή, ξέρω. Λάκα κανένα. Ωραία, τώρα μπάγκαρ δεν ανοίγει.